Ο καιρός είναι πάρα πολύ καλός σε όλη την χώρα. Σήμερα οι όποιες πιθανότητες που υπήρχαν για κάποιες τοπικές ασθένειες βροχή στην Κρήτη τελικά ξαναμίζονται σήμερα. Αναμένεται ηλιοφάνεια σχεδόν σε ολόκληρη την Ελλάδα. Βάζω σχεδόν γιατί στην Θράκη έχουμε κάποιες αιρές συνεχές με διαστήματα πιο πυκνές. Η μόνη παραπονία. Η άνεμη είναι εξασθενημένη και η θερμοκρασία είναι καλή μέσα την ημέρα. Θα φτάσει ο υδράγειος και τους 18 βαθμούς στα νότια, στους 15 βαθμούς στα βόρεια, γύρω στους 15 με 19 βαθμούς στα νησιωτικά τμήματα και τα ορεινά. Όσον αφορά στην περαιτέρω εξέλιξη. Θα πούμε ότι καλό θα είναι να εκμεταλλευτούν όλοι όσοι μας θα πούνε τις επόμενες δύο ημέρες τουλάχιστον για οποιαδήποτε εξωτερική εργασία και δραστηριότητα. Ο καιρός θα παραμείνει πάρα πολύ καλός. Λίγο ψυχρό τη νύχτα και νωρίς το πρωί. Θα σχηματίζεται παγετό στην ορεινή κεντρική και βόρεια Ελλάδα τα πρωινά και αύριο και μεθαύριο. Την ημέρα όμως θα είναι αρκετά μαλακός ο καιρός. Οι άνεμοι έχουν πέσει. Ο ήλιος έχει κάποια δυναμική να ανεβάζει τον υδράγειρο και τους 18 με 19 τοπικά στα νότια και τους 20 βαθμούς. Το Σάββατο. Το λέγαμε, μας περιγράφεις έτσι ένα πολύ καλό καιρό και τέλος πάντων στεγνώνει κιόλας η ιστορία μετά από όλα αυτά τα οποία είδαμε τις προηγούμενες μέρες και με δραματικές εξελίξεις. Αλλά λέγαμε τώρα νωρίτερα. Εμείς εδώ θα χιονίσει πουθενά, χιονίζει πουθενά. Τώρα θα πω για την εξέλιξη από εβδομάδα και θα αναφέρω και τις περιοχές όπου αναμένεται να χιονίσει. Να τονίσουμε για το Σάββατο το πρωί όσοι θα κινηθούν για τη Σαββατοκύριακο είναι που να κάνουν και κάποιες εκδρομές κάποιοι τριγύρω από την Αττική αλλά και στη Θεσσαλονίκη ότι θα γίνει πιο μουντός ο καιρός και θα υπάρξουν και περισσότερες ομίχλες, αρκετές μάλλον ομίχλες, το πρωινό του Σαββάτου κυρίως, γιατί θα πέσουν κι άλλο οι άνεμοι. Και γενικά θα αυξηθεί και η σχετική υγρασία. Θα είναι μια ημέρα το Σάββατο με αυξημένη σχετική υγρασία, αρκετή ηλιοφάνεια στις περισσότερες περιοχές, αλλά από την Ανατολική Πελοπόννησο, αρκετές περιοχές Αττικής, κυρίως τα βόρεια τμήματά της, μέχρι τη Θεσσαλονίκη θα έχουμε χαμηλή ορατότητα και χαμηλές συνθήκες και καμιά ψυχάρα στην Κεντρική Μακεδονία. Από την Κυριακή, τώρα θα σου πω για τα χιόνια μου. Ναι. Από την Κυριακή θα χαλάσει ο καιρός και πάλι στη Δυτική Ελλάδα και δυστυχώς, τι θα πούμε τώρα, μπαίνουμε σε κάποια τροχιά και πάλι με πολύ άστατο καιρό από εβδομάδα, με πολύ νερό σε αρκετές περιοχές, κυρίως προς τα μέσα της επόμενης εβδομάδας, νοτιάδες, νοτιοδυτικούς ανέμους αρκετά ενισχυμένους, κυρίως και πάλι προς τα μέσα της επόμενης εβδομάδας, και τα χιόνια θα εντοπίζονται στα βουνά πάνω περίπου από τα 1800 μέτρα. Οπότε κάποια χιονοδρομικά της Βορειοανατολικής Ελλάδας φαίνεται να δέχονται τα πρώτα αξιόλογα χιόνια της σεζόν. Και ας το ευχηθούμε αυτό για να δουλέψουν οι άνθρωποι φέτος καλά. Μάλιστα. Σάκη. Σάκη, σε ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστώ.